στη διοικούσα εκκλησία αυτό το πράγμα επικρατεί σήμερα δυστυχώς. Και αυτοί που ξανασταυρώνουν τον Χριστό είναι ηρετικοί. Είναι όλοι αυτοί οι οικουμενιστές που έχουν αλλάξει τους νόμους του Θεού και έχουν δημιουργήσει ένα δικό τους Ευαγγέλιο. Ο οικουμενισμός αυτό το πράγμα είναι. Δηλαδή όταν σου λέει ότι όταν σου λέει ένας ιερέας ότι επιτρέπονται, ας πούμε, οι μεικτοί γάμοι. Οι μεικτοί γάμοι απαγορεύονται. Από πού? Από τους κανόνες. Σου λέει ο άλλος όχι. Τώρα έρθει η σύνοδος της Κρήτης, του Κολυμπαρίου, ψευδοσύνοδος αυτή, και λέει ότι επιτρέπονται. Αφού το θέσπισε η Εκκλησία. Μα ποια είναι η Εκκλησία? Η Εκκλησία είναι οι κανόνες, είναι οι Απόστολοι, είναι οι παραδόσεις. Δεν μπορεί ο καθένας να βγαίνει και να λέει τον κοντόβι και τον μακρύ του. Βγαίνει αυτός ο Παπα-Νικολάου και λέει, βγαίνουν κάτι, έχει και ένα πολύ ωραίο τρόπο που τα λέει, έτσι. Βγαίνουν κάτι, λέει, φανατικοί και λένε αυτοί θα σωθούνε, αυτοί δεν θα σωθούνε. Αυτά δεν τα λένε φανατικοί. Καταρχήν το ποιος θα σωθεί και ποιος δεν θα σωθεί είναι του Θεού. Αλλά υπάρχουν κανόνες. Αυτοί οι κανόνες δεν τους ξέρει αυτός ο Παπα-Νικολάου? Δεν τους επικαλείται τους Αγίους Πατέρες? Όταν λέει ο Κύριος ότι είναι πολύ δύσκολο ο δίκαιος να σωθεί, ή ο δίκαιος μόλις σώζεται, ο αμαρτωλός που φανίσεται, αυτά δεν τα βλέπει, δεν τα ξέρει? Και φυσικά όλων μας η ευχή είναι όλοι να σωθούν, όλοι οι άνθρωποι να σωθούν. Δεν είναι ότι εμείς βγαίνουμε και είπαμε ότι αυτοί θα σωθούν, αυτοί δεν θα σωθούν. Οι πατέρες λένε ότι οι αιρετικοί δεν θα σωθούν. Εγώ το είπα? Ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς που διαβάζαμε λέει αυτό το πράγμα. Ο Παπα-Νικολάου λέει το άλλο. Ποιο θα πιστέψω εγώ τώρα, τον Παπα-Νικολάου ή τον Άγιο Γρηγόρη τον Παλαμά? Για πέστε μου. Το θέμα είναι πώς ξέρουν αυτό που λέει μέσα το Αγγέλιο και γιατί είναι εύκολο το TikTok και βλέπουν στο TikTok. Μα ο Παπα-Νικολάου και ο κάθε Παπα-Νικολάκης δεν κάθεται να πει τους πατέρες. Λέει έχει 2-3 γεροντάδες που τους επικαλείται, οι Άγιοι Πατέρες άφαντοι. Πουθενά. Άγιος Γρηγόρης του Δίτη, Άγιος Γρηγόρης ο Θεολόγος, Γρηγόρης ο Παλαμάς, Άγιος Θεοδόρος ο Στοδίτης. Θα καεί, άμα πήγε για τον Άγιο Θεόδωρο του Στοδίτη, θα καεί. Καταρχήν δεν ξέρει την Άγιο Θεόδωρο. Δεν νομίζω να τον έχει ακούσει ποτέ φυσικά, αλλά και να τον έχει ακούσει τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή. Γιατί δεν τον επικαλούνται τον Άγιο Μάξιμο? Νομίζω μια φορά είπε για τον Άγιο Μάξιμο. Ό,τι θέλει λέει. Ό,τι θέλει να λέει. Είπανε ποτέ για τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό? Για τον Άγιο Μάρκο τον Ευγενικό. Για τον Άγιο Μάρκο τον Ευγενικό. Για τον Άγιο Φώτιο. Για τον Άγιο Γερμανό Κωνσταντινούπολεως. Για τον Άγιο Μεθόδιο. Τον Άγιο Κύριο, τον Άγιο Θανάσιο. Το Μεγάλο. Το Μέγα Βασίλειο. Για τον Άγιο τον Χρυσόστομο. Αυτά που κάνανε. Δηλαδή δεν μπορείς να τους ακυρώνεις όλους τους Αγίους. Να τους βγάλεις όλους και να βέλεις να γίνεσαι σαν τον Μόρφου. Να λες ότι μου είπε μια γερόντισσα που μένει σε ένα κλαδί απάνω και κοιμάται σε ένα... που βγάζει τα δόντια μόνος του. Ναι, δηλαδή δεν μπορείς να λες τέτοια πράγματα. Καταρχήν υποτιμούν την νοημοσύνη των ανθρώπων. Το ξέρω, αλλά υπάρχουν και κάποιοι που είναι νοήμονες, που είναι σκεπτικοί, είναι σκεπτόμενοι. Αυτοί θα ψάξουν. Ναι, δηλαδή είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Να υπάρχει τέτοια παραπληροφόρηση και κανένας, και το χειρότερο από όλο αυτό που βλέπω και με απογοητεύει αυτό το πράγμα, είναι τα like που τους κάνουν και τα σχόλια. Μπαίνω καμιά φορά στο σχόλιο, μου στέλνουν κανένα τέτοιο και μπαίνω στα σχόλια να δω τι λένε. Εκεί κάνεις την μπάλα, λες εντάξει, τα αξίζουν. Δηλαδή πραγματικά το αξίζουν να έχουν τέτοιους ανθρώπους να τους μιλάνε. Ναι, το αξίζουν. Γι' αυτό και ο Μυτιληναίος τι έλεγε? Ο Μυτιληναίος έλεγε κάτι πολύ σωστό. Το είπε και το έλεγε και για τον εαυτό του. Γιατί είχε υπόψη του τι έπρεπε να γίνει και δεν το κάνανε. Και ο πατέρα Αθανάσιος δεν έκανε την αποτύχηση που έπρεπε να κάνουν, δυστυχώς. Μα δεν είχε... πληθυντικό, σας προδώσαμε. Έλεγε σας προδώσαμε. Και αυτό πότε το έλεγε, ξέρετε πότε το έλεγε? 1980. Το 90, τη δεκαετία του 90 το έλεγε. Τότε ήταν άμυστοι ιερείς. Όχι, Όχι, ήταν μισθωτή. Όχι το κράτος. Από το κράτος. από το 1900. Πότε γεροντά? Η μισθοδοσία ξεκίνησε από τότε που δώσανε τα βακούφια. Η βακούφια είναι τα μετόχια. Ήταν τα μετόχια. Όταν είχαν έρθει οι πρόσφυγες στην Ελλάδα, η Εκκλησία και τα μοναστήρια δώσανε χωράφια, μετόχια αυτά, τα οποία τότε δεν είχαν αξία. Η Καλαμαριά
Στη Θεσσαλονίκη ήταν όλη της Λαύρας. Όλη η Καλαμαριά. Η Καλαμαριά, όλη η περιοχή της Καλαμαριάς ήταν Αυτό λαυριωτικό. από μοναχούς, ας πούμε, που είχαν αυτή την περιουσία και πήγανε και γίνανε μοναχοί και τη γράψανε την Καλαμαριά. Ας πούμε. Όχι, δεν ήταν μοναχοί όλοι. Ήταν και λαϊκοί, ήταν βλαβείς άνθρωποι οι οποίοι γράφανε και σιγά σιγά μαζεύονταν. Γιατί εδώ στις Μουρνιές που έχουμε ένα μεγάλο μετόχιο, όλα αυτά τα χωράφια που έχουμε, από πού βγήκανε? Το γήπεδο του Μηνοτάβρου είναι δωρεά της Μονής. Το γήπεδο. Όλη αυτή η περιοχή εκεί πέρα, η Μονή, το Περγολίον είναι του Συναήτικου μοναστηριού. Του Σταυρού Γέροντα, το Σταυρός, Ποιος Σταυρός? ο Σταυρός, το κροτήρι. Και εκεί είχε δώσει. Παντού. Αυτά ήταν των Τζαγκαρόλων. Το οποίο το Τζαγκαρόλων το μοναστήρι ήταν λαυριώτες πατέρες το έχουν χτίσει. Γι' αυτό και όταν μπεις μέσα στο μοναστήρι, στον κυρίως ναό, η χωρή και το μέρο, έτσι όπως είναι κτισμένος ο ναός, το έχουν πάρει από το καθολικό της Λαύρας, μια μικρογραφία της Λαύρας. Γιατί στη Λαύρα μέσα χωράνε 500 άτομα στο ναό. 1000 άτομα χωράνε μέσα. Λοιπόν, αυτά ήταν από τα 22 και μετά. από το 22 και μετά, για να επειδή η Εκκλησία έδωσε μετόχια και έδωσε και αυτά για να ισοβαθμιστεί, ας πούμε, για να έγινε η μισθοδοσία, αλλά η μισθοδοσία ήταν πονηρή. Δηλαδή, Εντάξει, το είχε αυτό στο πρόγραμμα. ο Μεταξάκης το είχε στο πρόγραμμα αυτό και αυτός το έκανε, από εκεί δρομολογήθηκε, γιατί ήθελαν με κάποιο τρόπο να βάλουν χέρι και στην εκκλησιαστική περιουσία που βάλανε, αλλά και να ελέγχουν τις ιερείς. Γιατί όταν κάποιος τον μισθοδοτής αρχίζει και παίρνει μισθό από σένα, τι γίνεται? Υπάλληλός σου. Και μετά θα δώσει λόγο στο αφεντικό. Ναι, γι' αυτό και τώρα τι κάνουνε? Θυμάστε τότε που με τον Τσίπρα τι είχε γίνει? Όταν είχε κάνει όλα αυτά που είχε κάνει η Εκκλησία, όταν είχε βγει ο νόμος των ανομάλων, γιατί ανομαλία είναι αυτό, και ας μας πούνε, ας τα κατεβάσουνε, όχι των ομοφύλων, των ανομάλων. Έτσι είναι, η ανομαλία. Όταν είχαν την ανομαλία, την θεσμοθέτησαν αυτοί οι λεγόμενοι αριστεροί, η Εκκλησία δεν πήρε θέση, και αν πήρε ήταν κάποιες φωνές που λέγανε για την ανομαλία κανένας τίποτα. Όταν πήγανε να πειράξουν το μισθό των ιερέων και των αυτών, ξεσηκωθήκαν όλοι. Θυμάστε, βγήκαν στον δρόμο οι ιερείς. Γιατί τους πείραξε στην τσέπη. Όταν τους πείραξε στο φρόνημα και σε αυτά που πιστεύουμε, κανένας δεν είπε τίποτα. Τον άλλο δεν Κάτσε είναι φρόνημα. γίνεται και με τον άλλο τον... Ήταν με την ταινίση μαζί Ποια είναι η ταινίση? Ο Γλέτσος. όχι τον ο υπουργός παιδείας και επιστημάτων. Ο Τρίτσης. Και με αυτόν έγινε. Και με αυτόν βγήκαν στους δρόμους παπάδες. Και με αυτόν βγήκαν ο Τρίτσης. Αυτός είναι της ηλικίας μας. Έχει πεθάνει. Νόμος Τρίτσι, κάτι μου λέει αυτό. Νόμος Τρίτσι, ναι. Αλλά για τον Χριστό και για τις εκκλησίες που κλείσαν στον κόπο δεν βγήκε άνθρωπος. Όχι, γιατί δεν ενδιαφέρονται. Δεν ενδιαφέρονται, προσέξτε, εκεί πέρα φαίνεται η Εκκλησία ήταν ανέκαθεν αυτό που λέμε έρχεται σε αντίθεση. Η Εκκλησία έχει σταυρικό φρόνημα και μαρτυρικό. Η φιλαργυρία και η φιλιδονία είναι ακριβώς τα αντίθετα από το σταυρικό και το μαρτυρικό φρόνημα. Δηλαδή έρχονται σε αντίθεση αυτά τα δύο. Ναι, άμα βλέπεις τη διοίκηση όμως σήμερα της λεγόμενης εκκλησίας, γιατί δεν είναι αυτή, αλλά ότι αγαπάνε και τη φιλαργυρία. Είναι εντάξει, ας μην κρίνουμε τα άλλα, είπαμε, αλλά ας κρίνουμε τη φιλαργυρία. Επειδή είπε πριν, διαβάζαμε ότι δεν γίνεται να είσαι χριστιανός και να είσαι φιλάργυρος. Ναι. Εδώ βλέπουμε ότι όλη η ηγεσία είναι φιλάργυρη, ότι μέσα πάνε και έρχονται τα χρυσά γενικά. Οπότε αφού αυτή είναι έτσι, δεν μπορεί εσένα να σου πει, παιδί μου, εσύ να είσαι ταπεινός και να είσαι. Οπότε πρέπει να περάσει σιγά σιγά, γιατί θα έρθει και θα σου πει, ναι, αλλά εσύ μου λες να είμαι έτσι. Γιατί εσύ είσαι αλλιώς? Γιατί το λες δηλαδή είναι για μένα μόνο, για σένα δεν είναι. Οπότε τι κάνει? Αρχίζει και προσαρμόζει τον νόμο του Θεού στα μέτρα του. Και τι έρχεται και σου λέει? Ναι, η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία. Έτσι ξεκινάει το 5ο άρθρο. Αλλά παρόλα αυτά, τι παρόλα αυτά, ρε Καραγκιόζη?
Εμείς είμαστε Γιατί δεν είναι ο Καραγκιόζης, ο Καραγκιόζης μια χαρά άνθρωπος ήταν. Τι παρόλα αυτά, παρά τα αυτά. Δηλαδή τι έχεις να πεις παρά τα αυτά. Δηλαδή τι, παρά τα αυτά τι. Ενώ έπρεπε, μια φορά ήμουνα στη Ρουμανία και σηκώθηκε ένας θεολόγος, ήμουνα στον Πάτερ Αντώνιο. Κάναμε μια σύναξη και είχε έρθει ένας θεολόγος ο οποίος ήταν οικουμενιστής. Και μου είπανε θα έρθει αυτός, λέω με το καλό να έρθει, μην του πείτε τίποτε. Σκεπάστε το να έρθει, μην του πείτε να μην έρθει. Ήρθε λοιπόν και μου λέει αυτό το πράγμα, αναλύα με αυτό. Μου λέει όχι, μου λέει είναι το ορθόδοξο και αυτά. Του λέω δεν είναι το ορθόδοξο. Και μου έκανε την παγίδα, μου έκανε την ερώτηση που ήταν παγίδα για μένα, αλλά ήταν για αυτόν τελικά. Μου λέει και πώς πρέπει να ήταν. Του λέω εδώ πέρα είμαστε τώρα. Πώς πρέπει να ήταν. Πώς ήταν και πώς πρέπει να ήταν. Που είπε ότι αναγνωρίζουμε τις άλλες, δεν είναι αιρέσεις. Καταρχήν γιατί δεν είναι αιρέσεις. Λέω. Είπε ομολογίες, αλλά εμείς τις θεωρούμε ομολογίες ή τις θεωρούμε αιρέσεις. Του κάνω την ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση, η οποία δεν απαντήθηκε, την απάντησα εγώ. Η παπική τι είναι, του λέω. Δεν είναι αιρετική. Μου λέει ναι. Γιατί δεν τους λέει αιρετικούς. Οι προτεστάντες είναι καταδικασμένος ο παπισμός. Καταδικασμένος από πάρα πολλές συνόδους. Είχαν πάλι ένα λόγο της Εκκλησίας ομολογίες. Ο ομολογητής πάει είναι... Οι προτεστάντες τι είναι. Ό,τι να είναι. Όλοι οι άλλοι τι είναι. Γιατί λέμε εις μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ωραία. Του λέω οπότε τι θα έπρεπε να πει. Θα έπρεπε να πει ότι γι' αυτό αναγνωρίζουμε μόνο μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία και τις υπόλοιπες ομολογίες, ονομαζόμενες ομολογίες και χριστιανικές ομολογίες και εκκλησίες του Χριστού δεν τις αναγνωρίζουμε ως εκκλησίες του Χριστού, αλλά τις ονομάζουμε και είναι αιρέσεις. Παρασυναγωγή του σατανά τους λέει ο Άγιος Μάρκος Ευγενικός. Παρασυναγωγή του σατανά τους έλεγε τους παπικούς και τους αιρετικούς. Εσύ πώς τις λες ομολογίες, τις παρασυναγωγές του σατανά. Έχουν αγάπη. Η αγάπη με την πήγα. Η αγάπη πάει με την αλήθεια. Η αγάπη πάει με την αλήθεια. Ποια αλήθεια. Ποια αλήθεια. Μία είναι αλήθεια Χριστός. Όταν λοιπόν έρχεται και σου λέει ότι εμείς αναγνωρίζουμε ότι είμαστε αδελφές εκκλησίες, ότι κάνουν συλλήτουργα όπως έγινε το συλλήτουργο εδώ πέρα, αυτά τι σημαίνει. Αναιρούν το λόγο του Αγίου Γρήγορου του Παλαμά ότι το δεύτερο είδος αθείας είναι η αίρεση. Δεν τους θεωρούν αιρετικούς, τους θεωρούν την εκκλησία. Ο Άγιος Γρηγόριος γιατί έλεγε ότι είναι άθεοι οι αιρετικοί, που δεν έχουν Θεό. Αυτό που λέμε όταν έχεις τον Θεό σου εσύ. Σου λέει αλλάξαν τα πράγματα από τότε. Αλλάξαν τα πράγματα και τι πήγε και είπε ο ελπιδοφόρος στον Τραμπ. Ότι είσαι σαν τον Άγιο Κωνσταντίνο, πάρει για τον Σταύρο να τον έχεις μπροστά. Και αυτόν τον έχουν αρχιεπίσκοπο. Ο Βαρθολομαίος λέει ότι όλες οι θρησκείες σώζουν. Εγώ σας λέω ότι αν αυτά τα λέγανε, γιατί πολλές φορές βγαίνουν και με κατηγορούν και ποιος εσύ που θα τους ελέγξεις, εγώ θα τους ελέγξω. Ναι, θα τους ελέγξουμε εμείς. Λέει ο Άγιος Θεόδωρος του Στουδίτης, μην πεις λέει, όταν λέει κινδυνεύει η πίστη, μην πεις ποιος είμαι εγώ, αν είμαι στρατιώτης, αν είμαι γεωργός, λάλη και μη σιώπα λέει. Γιατί το κατάκριμα της σιωπής είναι αθεία, το τρίτο είδος αθείας. Το λέει και Άγιος Θεόδωρος του Στουδίτης. Δεν το λέω εγώ. Εγώ θα σας κάνω μια ερώτηση. Αν ο Βαρθολομαίος ζούσε τον 19ο αιώνα, όχι τον 20ο, ούτε τον 21ο, τον 19ο αιώνα, και έλεγε αυτά που έλεγε, όχι καντήλα ναύτη θα τον είχανε, ούτε τις τουαλέτες θα καθάριζε της εκκλησίας, ούτε τις τουαλέτες θα τον είχε να καθαρίζει την εκκλησία. Θα τον είχαν αφορήσει και θα του είχαν πει άντε παιδί μου από εδώ πέρα, ούστα από εδώ. Και τον έχουν οι άνθρωποι και τον μνημονεύουν ως πατριάρχη. Και ξέρετε ποιοι πρώτοι άπολοι το κάνουνε? Οι Αγιορείτες. Δυστυχώς. Εμείς μιλάμε τώρα για τον Αβάσιλο Ανώ και για τα μέτρα της αρετής. Αυτοί οι Άγιοι Πατέρες όμως, να ξέρετε, όταν ήταν κινδύνευε η πίστη, τι κάνανε? Βγαίνανε έξω στους δρόμους. Ο Άγιος Αντώνιος όταν κινδύνευσε η πίστη, βγήκε και πήγε στους δρόμους της Αλεξάνδρειας και κήρυσε την Ορθοδοξία και έλεγε μην συγκοινωνείτε με τους αιρετικούς Αριανούς. Ποιος? Ο Άγιος Αντώνιος, που ήταν σε μεγαλύτερα μέτρα από τον Αβάσιλο Ανώ.
Ο Αββάς Ουλανός ήταν μαθητής του Αγίου Αντωνίου. Ο Αββάς Αντώνιος, ο Άγιος Αντώνιος, ο Μέγας Αντώνιος, είχε βγει έξω. Δεν καθόταν στο κελί του και να πει εγώ θέλω να ησυχάσω. Και τότε που το έκανε αυτό δεν ξέραν ακόμα ότι είναι ο Άγιος Αντώνιος. Όχι, εννοείται. Μα δεν το έκανε επειδή έλεγε ότι είμαι Άγιος. Το έκανε γιατί τι ήθελε να γιάσει. Σήμερα λένε καλά, αυτός λέει είναι Άγιος Αντώνιος. Εσύ γιατί δεν τα λες ότι είσαι Άγιος Αντώνιος. Δηλαδή σου πάνε και εκεί. Ναι, αλλά είδες ότι τους απαντάει ο Άγιος Θεόδωρος. Και λέει μην πεις τι είσαι, αν είσαι Γεωργός, αν είσαι πληνθοποιός, αν είσαι στρατιώτης, λάλη και μην σιώπα λέει όταν κινδυνεύει η πίστη, όταν το κινδυνευόμενο είναι η πίστη. Δεν σου λέει τι είσαι. Το παπάκι μου λέει θα μου πει κομμότρια, ξέρει λέει κομμότρια να μου πει. Εντάξει. Να δεν κουρέψω πες του. Κουρεύτηκε Δεν το πήγε. που δεν πρέπει. Ναι. Δεν καταλαβαίνω. Το κουρευόταν. Γέροντα μου σκεφτόμουν τώρα. Τα προηγούμενα χρόνια, τον προηγούμενο αιώνα, στη Φεράρα Φλωρεντία, όλοι είχαν υπογράψει. Εκτός το Και Μάρκο. ένας Μάρκος ένας ευρέθηκε. Ναι. Και τώρα ένας δεν βρίσκεται. Αλλά εδώ είμαστε 21ος αιώνας. Ναι, εδώ είναι το θέμα. Ναι, Είμαστε πάνε 21ο αιώνα. Και λένε να ησυχάσουν. Για να μην τον έχουν ακολουθία στα μηνέα. Ε? Να μην τον έχουν ακολουθία στα μηνέα. Δεν του συμφέρει. Δεν του συμφέρει. Με λέει ο Τύχρονας, με λέει, κοίταξε, λέει, τα μηνέα γράφτηκαν πριν το 1000 και δεν τον είχα μέσα. Λέω, τον Άγιο Νεκτάριο που πέθανε το 1920, τον έχουν η ακολουθία πίσω. Ναι. Τον Άγιο Μάρκο το δεν έχουν Ναι, ο τίποτα. Άγιος Μάρκος Ευγενικός όμως δεν κοιμήθηκε. Τα μενέα γραφτήκανε το 1000, αλλά ο Άγιος Μάρκος ποτέ έζησε. Ο Άγιος, 1900 μετά το 39 πέθανε. ο Άγιος Μάρκος πέθανε μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολεως. 53 πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολεως πέθανε. Δηλαδή έζησε το 15ο αιώνα. Τα μηνέα γραφτήκανε τον 9ο αιώνα. Έχουμε 6 αιώνες διαφορά. Μπορεί να έχουν ακολουθεί από πίσω. Πώς έχουν σφυγιάσει φιλοθέσεις. Δεν του συμφέρει, δεν του συμφέρει. Πάλι καλά έχουν το Αγίου Φωτίου τουλάχιστον, να έχουν πίσω. Πάλι καλά τον έχουν Εμένα ακολουθεί. νομίζω ότι το έχει. Για καινούργια έκδοση που πήρα. Τώρα μπορεί και Τον Άγιο Φωτιό. Όχι, τον Άγιο Μάρκο τον Ευγενικό, θα το κοιτάξω να το δω. Όχι, δεν του Αποκλείεται. συμφέρει. Στον Πανδρέκτη μέσα έχει ακολουθία. Ο Πανδρέκτης έχει μέσα Στο ακολουθία. μηνύο και έχει και μάλιστα εικόνα του. Πώς τους ξέφυγε, θα το φέρω να σας το δείξω. Ποια έκδοση. Μακάρι. Αγωστική Διακονία δεν έχει. Δεν νομίζω να είναι αυτό. Ένα ξερό Άγιος Κοιτάξτε, Μάρκος. να σας πω, δεν τους συμφέρει να έχουν τέτοιους Αγίους. Τους συμφέρει να έχουν Αγίους τύπου Βατάτζη, τύπου Σοφρονίου του Έσεξ, που ήταν οικουμενιστές οι άνθρωποι και προωθούσαν τον οικουμενισμό. Και δεν είχαν πατερικό φρόνημα. Και κάνανε μεικτά μοναστήρια. Αυτό ήταν και βλάσφημος ο άνθρωπος. Και βλάσιμος, ναι. Δηλαδή έκανε πράγματα τα οποία είναι απίστευτα. Γιατί πραγματικά ζούμε στην εποχή του πανσεξουαλισμού και της πανθρησκείας, έτσι, και όλα είναι διαλυμένα. Είναι πολύ δύσκολο να βρει σήμερα ανθρώπους να ορθοτομούν το λόγο της αληθείας. Γι' αυτό και βλέπεις αυτό που έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Τολός, ότι θα κάνεις χιλιόμετρα να βρεις έναν ιερέα. Έρχεται σήμερα και δεν. Κάνεις χιλιόμετρα για να βρεις έναν ιερέα να μπορείς να εξομολογηθείς και να ορθοτομεί το λόγο της αληθείας. Γι' αυτό και δεν κοιτάς τη ζωή του, δεν θα κοιτάξεις, ποτέ δεν κοιτούσαμε, αλλά τουλάχιστον να ορθοτομεί το λόγο της αληθείας. Δεν βρίσκεις σήμερα. Δεν βρίσκεις. Είναι δύσκολο. Είναι τα σημεία των καιρών. Είναι χτυπητό σημείο των καιρών αυτό το πράγμα. Αλλά εντάξει. Τι να πεις. Άλλος. Να ρωτήσω εγώ κάτι από τον Άγιο Σιλουανό. Είχα ακούσει πριν πολύ καιρό έτσι μια κουβέντα από τον πατέρα Μητυλινέο και ήθελα να μας πείτε έτσι μια κουβέντα. Είχε πει ότι να έχεις το νου σου λέει στον Άδη και να μην απελπίζεσαι. Αυτό ήταν από τον Αγιορείτη του όχι Σιλουανού. από αυτόν. Όχι. Α, δεν ήταν. Δεν ήταν αυτό. Αυτό το είχε πει ο Αγιορείτης ο Άγιος Σιλουανός. Κοίταξε. Να έχεις το νου σου στον Άδη και να μην απελπίζεσαι, τι σημαίνει? Να σκέφτεσαι την κόλαση, ότι αξίζεις να πας στην κόλαση, να μην φεύγει το μυαλό σου από εκεί, αλλά μην απελπίζεσαι. Δηλαδή να μην σου έχει τα απελπισία ότι ξέρεις, επειδή αξίζω την κόλαση, δεν θα με σώσει ο Θεός. Γιατί άμα δεν απελπιστείς, άμα δεν έχεις ελπίδα, δεν μπορείς να. Την πνευματική ζωή την κάνεις επειδή έχεις ελπίδα. Έχεις προσδοκία. Άμα δεν έχεις ελπίδα, τα παρετάς. Αν πεις το αντίθετο, δεν περηφανεύεσαι μετά. Πώς? Όχι, γιατί Αν πεις το αντίθετο, δεν περηφανεύεσαι. Τι να πει, Δηλαδή, εντάξει, δεν έξω για κόλαση, έξω για παράδεισο. Όχι, ναι, εννοείται. ελπίζεις στο έλεος του Θεού. Ελπίζει στο έλεος του Θεού, δηλαδή ξέρουμε ότι κανένας δεν αξίζει το παράδεισο.
Όλοι αξίζουμε να πάμε κάτω. Όλοι μας. Αλλά τι λέμε, ότι το έλεος του Θεού θα μας σώσει. Δεν μας σώζει η δικαιοσύνη μας, οι αρετές μας, Είμαστε εντάξει, είμαστε όλοι χάλια. Αυτό που θα μας σώσει είναι η αγάπη του Θεού που μας τρέφει κιόλα και αυτό που μας σώζει είναι το έλεος του Θεού. Γιατί θα μας σώσει. Αλλά χρειάζεται και εμείς να κάνουμε κάτι, έτσι. Δεν είναι ότι θα το... Εντάξει, μπάτε σκύλα, λέστε το έλεος του Θεού, οπότε κάνουμε ό,τι να είναι κι εμείς. Όχι έτσι. Ναι, μεν κρατάμε το μυαλό μας ότι είμαστε για εκεί, αλλά δεν μας απελπίζει αυτό, γιατί ταπεινώνεσαι, δηλαδή κρατάς την ταπείνωση, αλλά έχεις την ελπίδα ότι θα σε σώσει ο Θεός. Δεν ξεθαρεύεις. Άμα πας να ξεθαρέψεις, οπ, εδώ είμαι. Και μόλις πας λίγο να πέσεις, οπ, θα με σώσει ο Θεός. Πρέπει να σκηνοβατεί ο άνθρωπος στην ουσία. Έτσι. Δύσκολο. Γι' αυτό χρειάζεται συνέχεια. Η πνευματική ζωή δεν είναι, ξέρεις, την κάνουμε... Δεν είναι... Έρωτας τον Άγιο Αντώνιο, δεν τον είχε στείλει να δει ένα καλύτερό του. Ναι. Ναι, είχε πει αυτό. Θα σωθούν όλοι εκτός από μένα. Σκεφτότανε. Ναι. Αλλά δεν είχε απελπιστεί όμως. Όχι, ίσα ίσα που αγωνιζότανε. Αγωνιζότανε. Η απελπισία είναι ότι χειρότερο. Η απελπισία αγγίζει τα όρια της βλασφημίας του Αγίου Πνεύματος. Και αγωνισμός. Γιατί λες, είναι σαν να λες ότι δεν μπορεί να με σώσει ο Θεός. Ο Θεός μπορεί να... Όλους μπορεί να με σώσει. Εμείς δεν το θέλουμε. Αν δεν υπάρχει αμαρτία που δεν συγχωρείται. Και που φτάνει σε αθεία μετά, γιατί σαν να λες δεν υπάρχει Θεός να με σώσει. Δεν μπορεί ο Θεός, άμα δεν μπορεί ο Θεός να με σώσει, τότε τι γίνεται. Ναι. Άλλος. Περιμένω, εγώ έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε ξαναντήσει. Για τον Ιούδα που έλεγες χθες. Ποιο? Για τον Ιούδα σκεφτόμουν και στο 18 ψαλμό. 108. Να το διαβάσουμε ή να πούμε κάτι άλλο, να το πούμε σαν θέμα κάποια άλλη στιγμή. Τώρα, ωραία. Λοιπόν. Και για το φόβο που λέγαμε χθες, γιατί είπαμε πολλά θα αναφέρουμε σήμερα. Για ποιο? Για το φόβο που λέγαμε χθες. Ο φόβος. Πού φοβάται όσο που θα κάνει αυτό, φοβάται εκείνο, φοβάται τα μνήματα, φοβάται το ένα, φοβάται το άλλο. Ναι, λοιπόν. Είπατε μνήματα τώρα, τελείωσε. Πάει ο Ιούδας. Ωραία, ναι, ο Ιούδας τώρα μπαίνει σε δεύτερο. Το στάφος τώρα τελείωσε. Λοιπόν, ο φόβος. Ο φόβος καταρχήν κρατάει τα έρμα. Δηλαδή, ο φόβος δεν είναι απαραίτητα κάτι κακό. Δεν είναι να μην το να φοβάσαι, πρέπει να φοβόμαστε αυτά που πρέπει όμως, όχι αυτά που δεν πρέπει. Έτσι. Τώρα, θα μου πεις, ένας χριστιανός δεν πρέπει να φοβάται και αυτά. Ένας χριστιανός δεν πρέπει πολλά να κάνει. Δεν είναι μόνο φόβος. Είναι πάρα πολλά που πρέπει να κάνει. Αλλά δεν μπορείς να φτάσεις από τη μια μέρα στην άλλη. Σε αυτό το επίπεδο. Να ρωτήσω. Να τελειώσω. Όταν τελειώσω. Ναι. Κράτησε το γιατί εγώ είμαι παππούς δεν Το πρέπει. φόβο, μην αλλάξετε. Ναι. Δεν μπορείς να τα θυμάσαι όλα. Και δεν μπορείς να τα έχεις πάντα στο μυαλό σου και δεν μπορείς πάντα από τη μία μέρα στην άλλη να φτάσεις σε ένα επίπεδο πολύ καλό πνευματικό. Ο άνθρωπος ανεβαίνει σιγά σιγά, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, είναι σαν ένα παιδί που βγάζει το γυμνάσιο, βγάζει το δημοτικό, πάει στο γυμνάσιο, λύκειο, πάει πανεπιστήμιο. Λοιπόν, ο φόβος λοιπόν είναι κάτι το οποίο, ο φόβος υπάρχει ειδικό κεφάλαιο για τον φόβο μέσα στον Άγιο Ιωάννη της Κλίμακας. Και λέει ότι αν φοβάσαι πρέπει να το χτυπάς αυτό, γιατί ο φόβος δεν υφίσταται στον χριστιανό. Δηλαδή φοβάσαι τι, να μην έρθει ο μπαμπούλος να σου κάνει μπου, να σου κάνει μπου αφού ο Θεός θα σε βοηθήσει. Ναι, είναι όμως ολονών φόβος αυτό. Όλοι το αισθάνομαστε, ειδικά στην αρχή της πνευματικής μας ζωής, όλοι αισθάνομαστε φόβο. Το σκοτάδι, το ένα, το άλλο. Αυτό λοιπόν τι λέει ο Άγιος Ιωάννης. Λέει ότι επειδή αυτό δεν υφίσταται και ο Θεός δεν θα σε αφήσει να πειραχθείς παραπάνω από ό,τι μπορείς, δεν θα τους τελείους, τους δέρνανε οι δαίμονες. Έρχονταν σώμα με σώμα σε πάλι. Γιατί δεν φοβόταν και μπορούσαν να τα αντιμετωπίσουν. Κάποιος ο οποίος είναι ατελής δεν θα σε πειράξει παραπάνω από ό,τι μπορεί να πειραχτεί. Αυτό δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Αυτό το πιστεύουμε αυτό το πράγμα. Γιατί φοβάσαι λοιπόν. Οπότε με αυτή την έννοια ο φόβος είναι και απιστία. Έρχεται δηλαδή να σε πειράξει και να σου πει, ξέρεις, θα πας στο δωμάτιο και είναι βράδυ, από πίσω από την τουλάπα θα είναι κάτι. Ωραία, και να είναι κάτι πίσω από την τουλάπα. Δηλαδή τι θα σου κάνει.
που ο Θεός δεν θα σε πειράξει παραπάνω από ό,τι μπορείς. Και να είναι κάτι από πήγε. Δεν έχεις την εμπιστοσύνη σου στο Θεό ότι θα σε πειράξει μέχρι ένα σημείο, ότι δεν θα φύγει και η ψυχή σου. Και να είναι κάτι δεν θα φύγει, εντάξει, θα σε πειράξει μέχρι εκεί που μπορείς. Οπότε είναι απιστία ο φόβος. Ο φόβος όμως τι είναι? Όταν φοβάται ένας άνθρωπος, όταν δεν έχει τη δύναμη να αντιμετωπίσει κάτι. Τι φοβόμαστε συνήθως? Ο φόβος συνεπάγεται το θάνατο για τον άνθρωπο και ο άνθρωπος φοβάται το θάνατο γενικώς. Οπότε... Δύο πράγματα είναι που φοβάται ο άνθρωπος. Φοβάται τον θάνατο και πολλές φορές υποσυνείδητα, γιατί τον θάνατο δεν μπορεί να τον σκεφτεί. Όταν έρθει αντιμέτωπος με τον θάνατο το σκέφτεται, γιατί δεν το σκέφτεται. Αυτό που φοβάται ο άνθρωπος πιο πολύ, να ξέρετε, είναι ο δημόσιος εξευτελισμός. Φοβάται, και αυτό φυσικά δεν μπορεί να το έχει ο καθένας, γιατί δεν είναι όλοι δημόσια πρόσωπα. Ο δημόσιος εξευτελισμός, αν μπορείς να το ξεπεράσεις αυτό το πράγμα, έχει ξεπεράσει όλους τους φόβους. Είναι κάτι το οποίο το ξεπερνά στα πάντα. Γιατί ο δημόσιος εξευτελισμός, ο δημόσιος διασυρμός είναι ότι χειρότερο για έναν άνθρωπο στην ουσία. Για έναν χριστιανό δεν είναι τίποτα όμως. Αν βγει κάποιος και πει αυτός είναι έτσι, πήγε με την τάδε, πήγε με τον τάδε. Μπράβο, γιατί τσαλακώνεται το εγώ σου και είσαι δακτυλοδεικτούμενος. Αν το ξεπεράσεις και αυτό, δεν μπορείς να φοβηθείς τίποτα μετά. Τίποτε. Τώρα, αυτό είναι που φοβάται. Αλλά εμείς λοιπόν τι φοβόμαστε? Τι είναι αυτό που φοβόμαστε? Γιατί φοβάσαι? Αυτό που φοβάσαι τι είναι? Είναι κάτι το οποίο είναι ανώτερο από σένα. Όχι, δεν είναι άγνωστο. Είναι κάτι το οποίο θεωρείς ότι είναι πιο δυνατό από σένα και δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις και ότι θα σε νικήσει. Όπως είναι ο δημόσιος εξευτελισμός, ας πούμε. Ότι δεν μπορείς να τον αντέξεις. Ή ο διάβολος, ότι δεν μπορείς να τον αντιμετωπίσεις. Ή κάτι το οποίο δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις και θα σε νικήσει. Αυτό είναι που φοβάται ο άνθρωπος. Πώς μπορεί να το ανταπεξέλθει αυτό? Ο αγώνας δεν μπορεί να σου προσθέσει τίποτα. Φτάσουν σε μέτρο που δεν τους ένοιαζε. Ναι, αλλά πώς γίνεται αυτός ο αγώνας? Τι αγώνα πρέπει να κάνει ο άνθρωπος για να το αντιμετωπίσει? Να προσλάβει Χριστό μέσα του. Δηλαδή το σκοτάδι πώς το αντιμετωπίζεις? Το φως ποιο είναι? Πώς μπορείς να αντιμετωπίσεις το σκοτάδι αν δεν έχεις Χριστό? Με τη λάμπα? Μόνο με το φως του Χριστού. Πώς μπορείς να αντιμετωπίσεις το διάβολο? Με την εμπιστοσύνη σου στο Θεό. Πώς μπορείς να αντιμετωπίσεις το φόβο του θανάτου? Με την πνευματική σου ζωή να προσπαθείς να είσαι όσο το δυνατόν πιο σωστός, να εκπληρώνεις τις εντολές του Θεού για να έχεις μια ασφάλεια μέσα σου. Άμα είσαι από εδώ και από εκεί και δεν κάνεις αυτά που πρέπει, φυσικά όταν θα φοβάσαι ότι ξέρεις άμα πεθάνω θα είσαι μετέωρος. Ναι, μεν θα λες το έλεος θα με σώσει, ναι, αλλά έχω ανοιχτούς λογαριασμούς. Δεν τους έχω κλείσει. Έχω αυτό το θέμα, έχω το άλλο θέμα, έχω το παραπάνω θέμα, έχω το παραπάνω θέμα. Τι θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα? Άμα φύγω τώρα έτσι, δεν λέμε ότι είμαι απροετοίμαστος να φύγω τώρα. Προετοιμάσου. Ναι, αλλά μας αρέσει και το αραλίκι. Εντάξει, απροετοιμαστώ, αλλά εντάξει, τώρα όχι τώρα, αύριο. Μα τώρα μπορεί να σε πάρει. Οπότε αυτό που φοβάσαι, τι κάνεις? Το αντιμετωπίζεις. Εμείς δεν το αντιμετωπίζουμε. Εμείς τι κάνουμε? Το αποφεύγουμε. Η αντιμετώπιση τι είναι? Τι λέει ο Άγιος? Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος λέει φοβάσαι, λέει, να πας, λέει, στα μνήματα, να πας να κοιμάσαι στα μνήματα, λέει. Και να μπορείς να βρεις και ένα λάπα να κοιμηθείς μέσα. Τι θα σου κάνει? Θα έρθει ο μπαμπόλης να σου κάνει μπου όταν κοιμάσαι από πάνω? Είσαι από αυτές που θα σε δουν, θα έχεις τον επάνω. Συγγνώμη κιόλας. Άμα δουν ένα τέτοιο άνθρωπο να την γυρίσει εκεί πέρα, θα πούνε φάντασμα. Θα φύγουν. Δεν θα φοβηθεί. Εσύ γιατί να φοβηθείς? Έτσι γίνονται φαντάσματα. Ναι. Να φοβηθείς τι? Να φοβηθείς τι? Τον κορονοϊό. Θα το ξεχάσω κι εγώ. Τον κορονοϊό να φοβηθεί, δεν είναι μόνο τα φαντάσματα. Άρα ο φόβος πώς αντιμετωπίζεται? Όταν τον αντιμετωπίσεις. Μόνο με τον Χριστό. Οτιδήποτε έχεις. Εγώ είχα πισωφοβία. Ανέβαινα στην καρέκλα πάνω και με ζαλιζόμουν. Και πήγαμε στα ανεξίπτωτα. Εντάξει, όταν πήγαμε στον πύργο πάνω να πέσουμε. Πάμε το αυτοκίνητο να πάω να οδηγήσω φόρμουλα. Τι να κάνω? Όταν. Καλή. Φόρμουλα.
Φόρμουλα. Δεν είπαμε να οδηγήσεις φόρμουλα, αλλά πρόσεξε, όταν κάποιος τρακάρει, πρέπει κατευθείαν να οδηγήσει. Κατευθείαν να πάρει το αμάξι και να το πάει πίσω αυτός. Να το πεις φόβους. Όταν εγώ είχα τρακάρει μια φορά, όταν είχα έρθει κάτι από τη Φινλανδία και τους είχαμε πάει και είχα ένα ατύχημα, 18 χρονών πιτσιρικάς ήμουνα. Μόλις είχα πάρει το δίπλωμα. Και ήρθε ο πατέρας μου τότε εκεί πέρα και μου είπε οδήγα. Του λέω γιατί, οδήγησε μου λέει. Για να μην πας κανένα αυτό και δεν. Και εγώ μετά οδήγησα και ξεφύγαμε. Λοιπόν, όταν λοιπόν φοβάσαι, δεν πεις ότι ξέρεις φοβάμαι το παρετάω, πηγαίνεις και το κάνεις. Πηγαίνεις κόντρα σε αυτό. Πώς θα το ξεπεράσεις? Πηγαίνεις κόντρα σε αυτό το φόβο για να δεις ότι αυτός ο φόβος είναι τι? Ανυπόστατος. Δεν έχει καμία απόσταση. Το σκοτάδι, ωραία, το σκοτάδι τι κρύβει? Τίποτε. Δεν κρύβει τίποτε. Και τι κάνεις? Εκεί αναγκαστικά θα πεις την ευχή. Εκεί να δεις ωραία ευχή που θα πεις, άμα φοβάσαι. Κύριε Σου Χριστέ, θα το λες και θα το εννοείς και δεν θα βγει το μυαλό σου καθόλου. Οπότε ο φόβος σε βοηθάει δηλαδή στην ουσία τι? Να εστιάζεις στην προσευχή. Η αδυναμία σου τις χρησιμοποιείς, την αδυναμία σου τη χρησιμοποιείς για να δυναμώσεις. Ένα φόβο όμως πρέπει να έχουμε. Μόνο το Θεό. Ο φόβος του Θεού. Ναι. Και αυτός ο φόβος του Θεού πρέπει να μετατραπεί σε αγάπη. Γιατί ο φόβος, ο πρωτοεπίπεδος φόβος είναι φόβος του αγνώστου. Ο φόβος όμως όσο ανεβαίνει μεταφράζεται σε σεβασμό και σε αγάπη. Γι' αυτό και όταν ο Απόστολος Παύλος έλεγε, ο Απόστολος που διαβάζεται στο γάμο, η δε γυνή να φοβείται τον άντρα, η γυνή, η γυναίκα δηλαδή, πηγαίνει και πατάει το πόδι του άντρα της. Νιέτ μια λίσκα. Καθόλου μια λίσκα. Το να φοβείται τον άντρα η γυνή συμβαίνει να τον σέβεται. Εντάξει, δεν είναι τώρα όλο να το λύσετε. Μπορείτε στο σπίτι. Κάγουμε γι' αυτό. Λοιπόν, δεν γίνει να φοβείται τον άντρα να τον σέβεται. Γιατί έχει πει όλα αυτά που έχει πει. Για τον άντρα ότι πρέπει να είναι κεφαλή, να προστατεύει τη γυναίκα και η γυναίκα να σέβεται. Δηλαδή ο ένας να σέβεται τον άλλον. Και όχι να το πατάει το πόδι. Ο φόβος λοιπόν αυτός πώς μεταφράζεται? Σεβασμός. Πώς το για να το ξεχάσεις? Φόβος ουκ έστεινε τη αγάπη. Αλλά η τελεία αγάπη έξω βάλει το φόβο. Ναι. Άγιος Ιωάννης, Ευαγγελιστής. Ναι, αυτό που είπαμε τώρα. Αν ο άνθρωπος δεν βγάλει, αν δεν φτάσει στα μέτρα της τέλειας αγάπης, πώς θα φτάσει σε αυτά που λέτε τόση ώρα, να μην φοβάται? Η τελεία αγάπη πώς θα είναι? Από τη μία μέρα στην άλλη. Ακριβώς, όχι. Αυτό που η είπαμε. τέλεια αγάπη λοιπόν. Η τελεία αγάπη έρχεται σιγά σιγά. Δεν μπορεί να έρθει από τη μία μέρα Και στην άλλη. καταρρίπτεται όλοι οι Άγιοι που λένε ότι πρέπει να υπάρχει φόβος Θεού. Αυτά τα δύο δεν μου συνδυάζονται. Μου είναι λίγο αντίθετα. Ο φόβος είπαμε ότι στην αρχή, αυτό είπα τώρα. Ο φόβος στην αρχή είναι φόβος. Φοβάσαι γιατί είναι άγνωστος ο Θεός σε σένα. Και φοβάσαι γιατί φοβάσαι τη σωτηρία σου, έχεις φόβο. Αυτός ο φόβος, ο πρωτοεπίπεδος φόβος, το πρώτο επίπεδο δηλαδή, είναι φόβος. Γιατί είναι άγνωστο. Δεν έχεις ενωθεί με τον Θεό, δεν τον αγαπάς τον Θεό, δεν έχεις αγάπη. Όταν αρχίζεις και αποκτάς αγάπη και γνωρίζεις τον Θεό, αρχίζεις και έρχεσαι σε επαφή με τον Θεό, φεύγει ο φόβος, γιατί φεύγει όσο γνωρίζεις τον Θεό, σημαίνει και εμπράκτος, είναι ότι, τι πάει να πει γνωρίζω τον Θεό? Έρχομαι σε επαφή με τον Θεό, σημαίνει ότι αγιάζομαι. Όταν αγιάζεται ο άνθρωπος, αφήνει και τα πάθη του, αφήνει τις αμαρτίες και αγιάζεται. Όσο αγιάζεται ο άνθρωπος, και όσο έρχεται σε επαφή με τον Θεό και αγιάζεται, γιατί αυτός είναι αγιασμός, η αγιότητα, έτσι, του βίου, και έρχεται και ο Θεός και σε τρέφει. Όπως είπαμε, είδατε αυτό που είπαμε, ότι εσύ κάνε τις εντολές μου, εργάζεσαι το έργο μου και εγώ θα σε τρέφω. Και είπε ότι αν εργάζομαι, τρέφομαι από το μισθό μου, αν δεν εργάζομαι από την αγάπη του Θεού. Η αγάπη αυτή πάντα σε τρέφει, αλλά ο φόβος όταν εργάζεσαι τι γίνεται? Περνάει σε άλλο επίπεδο, γιατί γνωρίζεις τον Θεό και αρχίζει και τον αγαπάς τον Θεό. Γι' αυτό ο Άγιος Αντώνης είπε: εγώ δεν τον φοβάμαι τον Θεό, αλλά τον αγαπώ. Γιατί είχε πάει ο Άγιος, ποιος ήταν ο Άγιος που είχε πάει, και του λέει: μα πώς γίνεται, εγώ κάνω λέει, πιο πολύ άσκηση από σένα. Από τον Άγιο Αντώνη τώρα, φανταστείτε. Λέει: νηστεύω πιο πολύ, λέει, πιο πολύ. Πόσο άγρυπνη. Εγώ όταν το έχω διαβάσει, λέω: πόσο πιο πολύ άγρυπνη είναι. Δεν κοιμάται, δεν τρώει. Πιο πολύ από τον Άγιο Αντώνη, και του είπε ο Άγιος Αντώνης: εγώ λέει, δεν τον φοβάμαι τον Θεό, εγώ τον αγαπάω. Που είχε περάσει από τον φόβο στην αγάπη. Και στην τέλεια αγάπη. Η τέλεια αγάπη είναι που βάλει έξω το φόβο, αλλά ποιον φόβο βάλει έξω η τέλεια αγάπη?
είναι όλος ο φόβος γενικά και της κολάσεως Κρίση. και της κρίσεως και του διαβόλου και των ανθρώπων και όλα. Ο άνθρωπος γίνεται ατρόμητος, γίνεται άφοβος. Δεν έχει φόβο πλέον, δεν φοβάται τίποτε. Φοβάται μόνο ένα πράγμα, μη χωριστεί από τον Θεό. Και αυτό πότε μπορεί να φύγει? Μόνο όταν φτάσει στα επίπεδα του Παύλου. Ποτέ δηλαδή. Ναι, μόνο όταν φτάσει στο επίπεδο του Παύλου, οπότε εμείς δεν μπορούμε να φτάσουμε εκεί πέρα. Που τι είπε? Ότι δεν μπορεί να με χωρίσει τίποτε. Δεν φοβάμαι να με χωρίσει τίποτε. Ακόμα και στην κόλαση να πω δεν φοβάμαι. Αυτή είναι η αφοβία η τέλεια. Ότι δεν έχει πλέον τόσο πολύ αγαπούσε τον Χριστό, που δεν μπορούσε να τον χωρίσει τίποτε. Ενώ ο Πέτρος, ο οποίος δεν είχε φτάσει σε αυτή την αγάπη, τον αγαπούσε τον Χριστό, αλλά δεν είχε φτάσει, δεν έχει τη χάρη αυτή ακόμα, τον αρνήθηκε. Ο Πέτρος τον αρνήθηκε. Οπότε κανένα σάκι. Και ποιο είναι τώρα το φοβερό? Λέει ο Αγίος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο Πέτρος τον αρνήθηκε, αλλά περπάτησε στα κύματα. Ενώ ο Παύλος ναυάγησε 2 φορές. Και τι λέει τώρα ο Αγίος Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Προσέξτε τώρα τι συνειρμό κάνει και τι μας λέει ο Άγιος. Εγώ όταν το άκουσα αυτό, το διάβασα, δεν είναι δυνατόν αυτό, είναι μόνο από το Άγιο Πνεύμα. Ο Πέτρος λέει, περπατάει στα κύματα. Ο Απόστολος Παύλος βυθίζεται 2 φορές. Ο Πέτρος τον αρνείται, ο Παύλος τι λέει? Εγώ λέει και στην κόλαση να πάω και όπου να είναι δεν σε αποχωρίζομαι. Γιατί δεν ήταν του Παύλου ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος και λέει το φοβερό ότι ο Θεός αυτά τα δίνει σε αυτούς που μπορούν να τα αντέξουν. Ο Παύλος μπορούσε να τα αντέξει. Ο Πέτρος δεν ήταν τότε έτοιμος να αντέξει, να βυθιστηκε ας πούμε, γι' αυτό περπάτησε. Ενώ ο Παύλος τι ήτανε? Ο Παύλος ήτανε φόρτωσέ με όσο να είναι. Τον φόρτωνε ο Θεός. Γιατί ήξερε ότι όχι μόνο μπορεί να τα αντέξει, του έλεγε φόρτωσέ με κι άλλο. Την αρρώστια όμως δεν την ήθελε. Η αρρώστια αυτή τι ήταν? Πρόσεξε, σαν άνθρωπος είχε παρακαλέσει γιατί τον ταλαιπωρούσε. Δεν ήταν όμως ότι γόγηξε. Και εκεί ήταν τα μαθήματα που του έκανε ο Θεός. Δεν ήταν ότι δεν την ήθελε την αρρώστια. Γιατί τι του είπε ο Θεός? Όταν του είπε ότι παρακάλεσα, λέει, 3 φορές, το 3 σημαίνει πολλές φορές. 3 φορές παρακάλεσα τον Θεό να μου πάρει αυτό. Εδώ λέει σκόλοψα ταν τη σαρκή μου ή να μην υπεραίρομαι, για να μην περηφανεύεται ο Παύλος. Φανταστείτε τώρα, εμείς τι πρέπει να μας δώσει. Ό,τι υπάρχει πρέπει να μας το δίνει σε εμάς. Ό,τι υπάρχει πρέπει να το παίρνουμε εμείς. Αυτός ήταν και ικανός, εμείς είμαστε άχρηστοι. Τι λέει όμως? Όταν παρακάλεσε, λέει, το Θεό 3 φορές, που το 3 το εξηγεί ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ότι ήταν πολλές φορές. Και εδώ είναι τώρα το οξύμορο. Ο Παύλος όταν έκανε προσευχή ανέστηνε τον νεκρό. Έκανε καλά τους κουλούς, τους κοτσούς, ό,τι έκανε ο Χριστός το έκανε ο Παύλος. Έτσι. Ο Χριστός όμως το αίτημα το δικό του δεν το εκπληρώνει. Εκπληρώνει τα αιτήματα για τους άλλους, για το δικό του δεν το κάνει. Και τι το απαντάει? Αρκείς η χάρις μου. Η γάρ δύναμής μου εν ασθενεία τελειούται. Εμείς, αυτό είναι το Ευαγγέλιο. Σου αρκεί η χάρη μου. Τι θέλεις? Σε έχω βάλει, σε έχω απόστολο. Έχεις ευαγγελιστεί τα έθνη, έχεις ναυαγήσει για μένα, σε έχουν δείρει, σε έχουν σκοτώσει και σε έχουν κατασκοτώσει. Σε έχουν τζιμπήσει οχές, δηλαδή έχεις περάσει τα πάντινα για μένα και εσύ θες να σου φύγει αυτό. Δηλαδή αυτά είναι τα παράσημα του χριστιανού. Δεν είναι τα οφίκια και τα αρχιμανδριτηλίκια και όλα αυτά. Είναι ο διωγμός, τον οποίο κανένας δεν θέλει. Και το τσαλάκωμα. Ο Απόστολος Παύλος τον είχαν τσαλακώσει, τον είχαν κάνει ρόμπα, να σας το πω έτσι λίγο λαϊκά, σε όλο τον κόσμο. Τον διασύρανε όπου πήγαιναν από πίσω οι Εβραίοι και λέγανε αυτός είναι Εβραίος, είναι έτσι, είναι το άλλο, είναι... Τον είχαν κάνει, δεν μπορούσε να σταθεί σε λωρό κλαρί. Ήταν όμως τα παράσημα του Παύλου. Και τι λέει ο Παύλος? Τι λέει ο Θεός? Η δύναμή μου εν ασθενεία τελειούται. Η δύναμή μου φαίνεται στην ασθένεια του άλλου. Γιατί άμα ήσουν ισχυρός, άμα έχεις μαζί σου 15 Μάιμπαχ και 20 Mercedes και έχεις και 2 δημιουργίες και πήγαινες, δεν θα ήταν τίποτε αυτό. Ενώ τώρα που είσαι μόνος σου, εκεί πέρα μπορεί και φαίνεται η δύναμή μου. Η δύναμη του Θεού πότε φαίνεται? Γιατί διάλεξε 12 γράμματους έναν Άγιο Βασίλειο? Γιατί διάλεξε έναν Φώτιο?
Γιατί διάλεξε ένα Μάρκο ευγενικό? Έναν διάλεγε. Και τι κρατούσε? Όλη την Ορθοδοξία. Ένας κρατούσε την Ορθοδοξία πάντοτε. Ένας Άγιος Μάξιμος έβγαινε. Γιατί ήθελε να δείξει ότι ο Θεός και από έναν άνθρωπο μπορεί να κρατήσει την εκκλησία του. Εκεί τι φαίνεται? Η δύναμή του. Υπάρχει περίπτωση που το έδωσε και για να μείνει ταπεινός και να μείνει υπερηφανευτής. Το λέει, ναι, το λέει, το είπε. Αυτό μέσα δεν το λέει. Εδώ θυμισκόλοψη αρκή της σκόλοψη σατάν της αρχή μου, ή να μην υπερεύομαι. Ήταν ο τελευταίος των Μοϊκανών. Γέροντα, Ναι. ο Χριστός διάλεξε 12 μαθητές επειδή από τις 12 φυλές, από τις 12 φυλές στην Παλαιά Διαθήκη. Ναι, τους 12 μαθητές τους διαλέγει λόγω των 12 φυλών για να δείξει ότι οι 12 φυλές δεν είναι μόνο για το Ισραήλ, είναι γενικά αντιπροσωπεύει το όλον, τον όλο κόσμο. Αλλά αντιπροσωπεύει και τις 12 φυλές και το όλον του κόσμου. Έτσι, γιατί ο Θεός δεν ήρθε μόνο για τους Εβραίους, για τους Ισραηλίτες, ήρθε για όλους. Αλλά έδωσε προτεραιότητα στους Εβραίους και μετά και στους άλλους. Αλλά το 12 το επέλεξε από εκεί. Ναι. Είναι συμβολικός ο αριθμός αυτός το 12. Γιατί περιέχει την Αγία Τριάδα μέσα. Το 12. Είναι το 1, το 2, που 1 συν 2 μας κάνει 3. Το 1 είναι ο ένας Θεός, το 2 είναι οι δύο φύσεις του Θεού και το 3 είναι η Αγία Τριάδα. Τα 3 πρόσωπα δηλαδή. Όλα έχουν συμβολισμούς μέσα. Όλα δηλαδή εξηγούνται με συμβολισμούς. Και όλα μπορείς να τα εξηγήσεις με συμβολισμούς. Ναι. Είναι πολλά πράγματα, πάρα πολλά μέσα. Το βλέπουμε και στην Παλαιά Διαθήκη με τις 12, όταν είχαν πάει στην Όαση που ήταν οι 12 70 φοίνικες. 12 πηγές με τους 70 φοίνικες που οδήγησε ο Μωυσής τους Ισραηλίτες, που οι 12 πηγές είναι οι 12 Απόστολοι και οι 70 φοίνικες είναι 70 Απόστολοι που ευαγγελίσανε τον κόσμο. Ναι, δηλαδή η Παλαιά Διαθήκη είναι γεμάτη συμβολισμούς μέσα. Της Καινής. Δηλαδή η Παλαιά Διαθήκη στην ουσία είναι Καινή Διαθήκη συγκεκαλυμμένη. Σήμερα στα αναγνώσματα στον Εσπερινό ήταν τα αναγνώσματα για τον κατακλυσμό με τον Νόε. Πολύ ωραία. Γιατί έχουν επιλεχθεί από την Παλαιά Διαθήκη μέσα στη Σαρακοστή αναγνώσματα? Γιατί, γιατί διαβάζουμε από εκεί, γιατί ό,τι διαβάζουμε είναι προτύπωσης του πάθους του Χριστού και είναι προτύπωση της Καινής Διαθήκης. Και δεν μπορούμε να διαβάζουμε μόνο από την Καινή Διαθήκη, αλλά διαβάζουμε για την Παλαιά Διαθήκη. Γιατί η Παλαιά Διαθήκη και η Καινή Διαθήκη είναι Αγία Γραφή. Να διαβάζουμε και τα δύο. Και συνήθως εμείς στα μοναστήρια έχουμε τάξη, η τάξη των μοναστηριών είναι να διαβάζουμε την Καινή Διαθήκη, δηλαδή τα 4 Ευαγγέλια, να τα διαβάζουμε, να ξεκινάμε από την Καθαρά Δευτέρα και μέχρι την Ανάσταση να διαβάζουμε τα 4 Ευαγγέλια, τους 4 Ευαγγελιστές. Την ημέρα της Αναστάσεως, το Μεγάλο Σάββατο 9 η ώρα, πάμε στην Εκκλησία και μέχρι τις 12 διαβάζουμε τις πράξεις. 3 όλες. Αλλά εκ περιτρόπης, δηλαδή πηγαίνει και λαϊκή και μοναχή, 8.30 ώρα ξεκινάμε. Την ακολουθία την ξεκινάμε 8.30 ώρα εμείς στη Λάβρα. Και διαβάζουμε τις πράξεις και τελειώνουμε τις πράξεις και μετά τη διακαινήσιμο μέχρι τον Αγίο Πνεύματος διαβάζουμε το υπόλοιπο. Όλο την υπόλοιπη μέχρι την Αποκάλυψη. Και μετά τους Αγίους Πάντες ξαναρχίζουμε πάλι το πρόγραμμά μας, ας πούμε. Την Αποκάλυψη που τι διαβάζετε? Την Αποκάλυψη τη διαβάζουμε, συνήθως εμείς τι κάνουμε, όταν διαβάζουμε κάθε μέρα ένα κεφάλαιο από την Καινή Διαθήκη. Οπότε θα τη διαβάσουμε στον χρόνο της. Έτσι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα διαβάσουμε εξηγήσεις ή τον Άγιο Κύριλλο ή τον Άγιο Ιγνάτιο, ή Αγίους που έχουν αναλύσει, ή τον Πατήρα Θανάσιο τον Μυτιληναίο που έχει αναλύσει την Αποκάλυψη και όλα αυτά. Δηλαδή τα διαβάζουμε και τα ακούμε και αυτά. Ναι. Αυτό με την Λινέο Γέροντα που είπατε, έλεγε για τους 144.000 ότι θα είναι, λέει, Παρθένοι.
Μετά με μπέρδεψε, γιατί μετά είπε ότι θα είναι και οι παντρεμένοι, λέει, αλλά όχι. Δεν κατάλαβα τώρα, εκεί με μπέρδεψε. Υπάρχουν κάποιοι, το 144.000 που αναφερόταν στις 12 φυλές του Ισραήλ, που λέει 12.000 από αυτούς, 12.000 από αυτούς, 12.000 από αυτούς και όλα αυτά. Αυτό τι σημαίνει? Άμα δεις τα ονόματα, 12.000 από τη φυλή το 144.000 καταρχήν είναι ένας τέλειος αριθμός. Συμβολικό. Συμβολικός αριθμός είναι. Δεν είναι τυχαίος, είναι συμβολικός αριθμός, οπότε είναι δωδεκάδες. Είναι 12 δωδεκάδες. Δεν είναι κυριολεκτικός δηλαδή. Όχι, δεν είναι κυριολεκτικός. Είναι συμβολικός αριθμός που συμβολίζει την τελειότητα. Οι 12 δωδεκάδες συμβολίζουν την τελειότητα. Τώρα, ποια είναι η τελειότητα? Είναι η τελειότητα της αρετής. Και η κάθε φυλή από αυτούς, που ήταν 12.000 από την φυλή του Ιούδα, ο Ιούδας τι αντιπροσωπεύει? Την ανδρεία. Δηλαδή μέσα στην βασιλεία των Ανδρών δεν θα μπει ο καθένας, θα μπει αυτός που έχει την ανδρεία. Μετά η κάθε φυλή δηλαδή είναι ένα χαρακτηριστικό που πρέπει να έχουν συσσωσμένοι. Ναι, αλλά μετά Κάθε φυλή. στο τέλος λέει όμως. Υπάρχουν και κάποιοι 144.000. Όχι στους 144, γι' αυτό για τους εσωσμένους. Ναι. Λέει ότι και τις ημέρες των εσχάτων δεν θα έχουν, λέει, καμία αρετή, λέει, αυτοί που θα σωθούν. Όχι, αυτό δεν το λέει. Καμία αρετών, έτσι, ο Σιμητελίνο το από μέσα. Ναι, αυτό δεν το λέει όμως μέσα. 69 ομιλία νομίζω. Ναι, αυτό δεν το λέει μέσα στην Αγία Γραφή, πουθενά. Αυτό το λένε οι πατέρες. Οι πατέρες λένε ότι στην εποχή του Αντιχρίστου οι άνθρωποι δεν θα σώζονται από τις αρετές τους, γιατί δεν θα έχουν αρετές, αλλά θα σώζονται τι? Από την ομολογία τους και που τα κρατούν. Δεν πίστη μόνο θα φτάνει. Αυτό. Ναι, αλλά για να κρατήσει την πίστη θέλει αγώνα. Ναι, δεν έχετε όμως σύγκρουση αυτό το πράγμα με τους 144.000 που πρέπει να είναι, θα έχουν όλες τις αρετές? Όχι. Θα σου εξηγήσω γιατί. Γιατί ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν θα αφήσει την πίστη του, μπορεί ας πούμε να έχει φόβο ή να έχει δειλία. Θα του δώσει ο Θεός ανδρεία. Δεν είναι ότι θα του δώσει ο Θεός. Ο Θεός θα δει την προαίρεσή του και θα δει ότι αυτός ο αγώνας που κάνει, ότι βάζει βία και θα του δώσει και αυτό. Άσχετα αν δεν έχει φτάσει στην τελειότητα των πατέρων να έχει τις αρετές. Έτσι. Αλλά επειδή όμως και μόνο που κρατάει την πίστη θα του πει. Είναι και ομολογία προς το πέσκος, αδερφιά. Ναι. Τι είναι να κάνεις ομολογία προς Ναι. το πέσκος? Μπορεί να μην έχει την ανδρεία που είχε, ας πούμε, ο Άγιος Γεώργιος ή ο Άγιος Δημήτριος, αλλά όμως τα έχεις. Δεν μπορεί να μην έχεις. Δεν μπορεί ακριβώς, δεν μπορεί να μην έχεις καθόλου ανδρεία. Κάτι θα έχεις. Θα σου δώσει δηλαδή από αυτά. Δηλαδή, Και μόνο που κρατάς την πίστη θέλει ανδρεία. Προς τα έσχατα θα στο δώσει. Ναι. Έχει κόστος να κρατήσεις την πίστη. Εννοείται. Ειδικά σήμερα το να κρατάς την πίστη και να κάνεις αυτό. Δηλαδή, καταρχήν οι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν μια αποτύχηση. Χωρίζεις από την οικογένεια. Ναι, σου λέει. Και ποιο είναι αυτό που επικαλούνται? Μα πώς θα φάνε μαζί τα Χριστούγεννα? Όλοι το βρουν μαζί τρώνε. Όλοι το βρουν μαζί. Ας μην πάνε Όχι, ας φας τα Χριστούγεννα μαζί, ρε φίλε. Πότε το λένε αυτό? Όταν ακολουθάς το παλιό μερολόγιο με το νέο μερολόγιο και καλά, όταν έχουμε εμείς ας πούμε το Αγίο Σπυρίδωνος, έχουν αυτοί με το νέο μερολόγιο. Εντάξει, φάει κάτι λαδερό. Πήγαινε εκεί πέρα, φάει κάτι λαδερό. Λες και αυτοί που κάνουν, λες και με την οικογένεια σου που θα κάνεις, θα το κάνουν επειδή νηστεύαν όλη την Σαρακοστή, δεν φάγανε καθόλου κρέας και τώρα έχουν τρελαθεί από την πείνα και πάνε να φάνε κρέας οι άνθρωποι. Εντάξει, δηλαδή βάζουμε πρώτα την οικογένεια και τι θα πει η οικογένειά μας. Και τι θα πει ο Χριστός. Ουσία είναι για να μην τους πούνε ότι μα τι κάνεις. Ουσιαστικά, να φάμε μαζί του για να μην την πούνε. Ναι. Αυτό είναι ουσιαστικά. Δεν έχουν θάρρος να πούνε γιατί το κάνουν αυτό. Δεν έχουν θάρρος. Το θέμα δεν είναι ότι δεν έχουν θάρρος. Δεν έχουν Χριστό οι άνθρωποι και δεν αγαπάνε τον Χριστό. Δεν μπορούν να πούνε ότι εγώ νηστεύω γιατί είμαι. Ναι, νηστεύω γιατί κάνω νηστεία, ρε παιδιά. Είναι το Χριστούγεννα. Εγώ με τελειώσαμε. Εσείς τελειώσατε, εγώ πάω με το παλιό. Ω, πας με το παλιό. Ναι, πάμε το παλιό. Και Ιεχωβάς και παλιομερολόγια. Και Ιεχωβάς και παλιομερολόγια. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, πάω με το παλιό, επειδή πάω με το παλιό, τώρα τι θα γίνει? Ή επειδή δεν πάω στους ναούς, λέει γιατί δεν πας στους ναούς? Γιατί δεν πας εσύ? Το είπα σε κάποιον και το είπε τελικά. Ήταν μια κυρία που είχε έρθει από την Θεσσαλονίκη, μικρή κοπέλα, 45. Μικρή. Ναι. Τώρα έτσι όπως έχουν γίνει, μικρή σαν. Ναι. Και μου λέει έχω πρόβλημα με την οικογένειά μου. Λέω τι, μου πάνε πως είμαι Ιεχωβού. Λέω πάει η οικογένειά σου στους ναούς? Δεν πάει. Ωραία. Γιατί δεν τους το είπες?
Δηλαδή, τι να τους πω. Όταν θα έρθουν να σου πούνε έχεις πέσει σε αίρεση, γιατί δεν πας στους ναούς, πες τους εσείς πάτε στους ναούς. Ξομολογέσαι, κοινωνάς. Γιατί δεν τους το λες. Μου το σκέφτηκα, να το βάζεις να σκέφτεται. Αυτό το έχεις λέω για να σκέφτεται. Αυτό. Το έχουμε για να σκέφτεται αυτό. Είμαστε σκεπτόμενοι άνθρωποι. Άσχετα αν μερικοί δεν είναι ακατοίκητο. Και τους το είπε. Και τι σου είπανε, μετά με πήρε τηλέφωνο, μου λέει έμειναν άφωνοι. Φυσικά θα μείνουν άφωνοι. Γιατί αυτοί που τους το είπανε δεν έχουν πατήσει ποτέ το πόδι στην εκκλησία. Πάνε σε γάμους ή Και βαπτισμούς. τους λέει ρε παιδιά, συγγνώμη, εσείς πάτε. Θελώνω χριστιανό. Λέει, ξομολογέσαι. Λέει, έχεις ξομολογηθεί ποτέ. Λέει όχι, πήγαινε να ξομολογηθείς, της λέει πρώτα. Να πας στην εκκλησία, να πας να κοινωνήσεις. Πόσα χρόνια έχεις να κοινωνήσεις. Λέει δεν θυμάμαι. Πήγαινε να κοινωνήσεις, να ξομολογηθείς και να μου πεις εγώ τι είμαι. Άντε σε παρακαλώ. Δηλαδή δεν πρέπει να μάθουμε να μιλάμε κάποια στιγμή. Πρέπει να μάθουμε. Και στο κάτω-κάτω ρε παιδιά, συγγνώμη. Ο Απόστολος Παύλος λέει δεν θα με χωρίσει τίποτε από την αγάπη του Χριστού. Ούτε δαίμονες, ούτε μαχαίρια, ούτε φωτιές, ούτε τα επίγεια, ούτε τα ουράνια. Εγώ είμαι χριστιανός και στην κόλαση να πάω χριστιανός θα είμαι και δεν θα χωρίσω από τον Θεό. Και εμείς δεν μπορούμε να απαντήσουμε ότι είμαστε Ιεχωβάδες. Για όνομα του Θεού, να μάθουμε να απαντάμε και να μάθουμε να είμαστε, όχι κάρπα ζωής πράκτορες, να δίνουμε και καμία φάπα. Τώρα όπως του λέγει, μην παρεξηγηθώ, πνευματική φάπα.